Κουντούρι. Δέτωσε λίγο τα χέρια πάνω. Ωραία. Εδώ χαλκίδα throw down. Δεύτερο workout. Μπαίνει σε 10. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Έφυγες. 1, ωραία. 2, 3, ωραία. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εύκολα. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Πολύ ωραία. Πολύ ωραίο τέμπο, να πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. 9, 10. Ωραία, πάμε. Πάμε. Το ίδιο τέμπο κράτα, ακριβώς. Πάμε πολύ καλά. 1, 2. Ωραία. 3, 4, 5. Έφυγες. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ωραία. 8, 9, 10. Φύγαμε. Μπράβο. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Μπράβο, αυτό που σου είπα πριν έκανες. Πάμε. Πάμε. Ξάπλα, κάτω ξεκουράζουμε. Ωραία. 1. Ωραία. Σταθερά. 2. Πάμε. 3. Πολύ ωραία. 4. Πάμε Λίλα. 5. Πάμε. Ωραία. 6. Άνετα, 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 άνετα. 7. 8. 9. Ωραία. 10. Ωραία. Πάμε στις έλξεις. Πάμε Λίλα. Πάμε. 5 είναι. Εύκολα είναι. Πάμε. 1. 2. 3. 4. 5. Ωραία. Πάμε. Άλλαξε λαβές τώρα. Παίξε με τις λαβές σου. Ωραία. 1. 2. 3. 4. Ωραία. 5. Ωραία. 6. Ωραία. Πας πολύ καλά. Ξαναχώσου. 7. Πάμε. 8. 9. 10. Ωραία. 10, 10, 10, 10. Πάμε. Τίναξε τα χέρια σου τώρα. Να ξεκουραστούν τα χέρια σου. Πάμε. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Ωραία. Σταθερό τέμπο. Μία-μία. Πάμε. Πάμε. Ωραία. Πάει μία. Ωραία. Ωραία. Πάει και η δεύτερη. Πάμε. 3. Ωραία. 4. Στα μισά είσαι. Πάμε. Πάμε. 5. Ωραία. Πάμε. 6. Τελειώνουνε. 7. Ωραία. 8. Ωραία.
9. Ωραία. Τέλεια. 10. Πάει και τρίτος γύρος. Πάμε. Πολύ ωραία. Πάμε. 5 ελξούλες είναι. Πάρεις μια ανάσα. Πάμε. Πάμε, Λίλα, έχουμε χρόνο. Έλα. Ωραία. Πάμε. 5 αλματάκια είναι. Έλα. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Πάμε. Όσα προλάβεις τώρα. Πάμε. Push-ups. Πάμε. Ωραία. 1, 2. 6, 40 δευτερόλεπτα. Πάμε να. 3. Θέλω και καθίσματα. Πάμε. 4, 5. Ωραία. Πάνε τα μισά. 6. Τίποτα. Μόνο 4 είναι. Πάμε. 7. Ωραία. 8. Πάμε. 9. Ακόμα μία, μωρέ. 10. Έφυγες. Πάμε. 20 δευτερόλεπτα. Πάμε. Ό,τι καθίσματα προλάβουμε. Λίλα, πάμε. Πάμε. 1. Μπράβο. 2. Ωραία. 3. Όσα προλάβεις. 4. Θα τα προλάβεις όμως όλα. 6. Ωραία. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. Time. Ωραία.